Από τη χαρά του. Πού είσαι βρε? Πού είσαι βρε? Ο Φώτης, πού είναι? Πού είσαι βρε? Γιατί κλαίει όταν μιλάει μαζί σου? Γιατί ξέρω ότι θα φύγω. Πού θα... Τι είναι? Έλα βρε, έλα βρε. Έλα που μου. Πού πήγε? Έλα που μου κάνεις γουργουρουρου. Εμένα τέτοια δεν μου κάνει. Έλα που μου κάνεις γουργουρουρου ρε. Σιγά. Κρυώνει. Ρε, τρέμει πολύ. Γιατί τρέμει το κορίτσι? Γιατί τρέμει το κορίτσι? Εμένα κοιτάει. Εμένα κοιτάει. Ναι, δεν ξέρω τι της έχεις κάνει. Έλα. Έλα, πρέπει να φύγουμε. Έλα. Πήγε το βράδυ. Το βράδυ. Το βράδυ βρε, θα σου δώσω. Έλα. Κάτσε κάτω. Έλα. Τον έπιασε. Έλα. Θα μάθεις ησυχία. Έλα. Έλα, γεια σου. Μέσα, σπίτι. Έλα, μετά. Την κατσιάσαμε. Ό,τι και της κοιτάει έτσι.